Λοιπόν, είμαστε 5 ημέρες πριν τον αγώνα και με αφορμή αυτό θα ήθελα να μιλήσω γενικά για τις διαδικασίες που υπάρχουν για τις τελευταίες ημέρες πριν τον αγώνα. Μία από αυτές τις διαδικασίες είναι η απογλυκογόνωση. Σε αυτό το βιντεάκι θα αναλύσουμε το τι είναι, πώς γίνεται, αλλά και τη δικιά μου προσωπική άποψη και γνώμη πάνω στο θέμα της απογλυκογόνωσης, άμα χρειάζεται και άμα πρέπει να γίνει. Λοιπόν, ξεκινώντας να πω ότι ό,τι πω σε αυτό το βίντεο είναι η δικιά μου γνώμη και άποψη και δεν βασίζεται πάνω σε κάποια έρευνα που μπορεί να βλέπατε στην περιγραφή. Ξεκινώντας να πούμε ότι η απογλυκογόνωση είναι μια διαδικασία όπου, όπως το λέει και η λέξη, θέλουμε όλο το αποθηκευμένο γλυκογόνο από τους μυς μας να το εξαντλήσουμε, να αδειάσουμε από ενδομυϊκά νερά, παύλα, από γλυκογόνο. Γι' αυτό και πολύ συχνά η απογλυκογόνωση έχει συνώνυμη λέξη το γνωστό σε όλους άδειασμα. Πώς γίνεται η μέθοδος της απογλυκογόνωσης? Η μέθοδος της απογλυκογόνωσης στην ουσία είναι πολύ απλή, αρκεί κάποιος να πάψει να τρώει υδατάνθρακα για 1 έως 3 ημέρες. Φυσικά επιτρέπονται μικρές ποσότητες υδατάνθρακα όπου προέρχονται κυρίως από λαχανικά, οπότε μπορείτε να καταλάβετε πολύ απλά ότι στην ουσία τι κάνουμε? Αφαιρούμε τελείως την πατάτα, τελείως το ρύζι, τελείως όλες αυτές τις τροφές που μπορεί να είχαμε σε κάποιες ποσότητες μέσα στο πρέπ μας. Η δικιά μου γνώμη και άποψη τώρα. Βλέπω τον τελευταίο καιρό τη νέα γενιά, τη δική μου γενιά, να θέλει κάπως να καταρρύψει μεθόδους παλιών και κατά κάποιον τρόπο να προσπαθήσει τη μέθοδο να την κάνει μύθο. Μία μέθοδος τέτοια είναι η απογλυκογόνωση, που πολλοί πλέον ισχυρίζονται ότι, κοίταξε να δεις, εφόσον τρως πολύ χαμηλό υδατάνθρακα μέσα στο πρέπ έτσι και αλλιώς, κατά πάσα πιθανότητα είσαι ήδη χωρίς γλυκογόνο, οπότε μια διαδικασία απογλυκογόνωσης δεν έχει κάτι να σου δώσει. Βέβαια, πίσω από αυτήν την πρότασή τους και το επιχείρημά τους κρύβεται μια έλλειψη βεβαιότητας και θεωρώ ότι θα ήταν πολύ καλύτερο να υποθεί με κάποιες προϋποθέσεις. Ποιες είναι αυτές? Θα ήθελα να πω ότι η δικιά μου απορία είναι το πώς ξέρουμε ότι στο 100% ότι είμαστε άδειοι. Θέλω να πω ποιος είναι αυτός ο υδατάνθρακας που θεωρείται λίγος ώστε να καθιστά τον οργανισμό μας άδειο από γλυκογόνο. Δηλαδή δεν υπάρχει κάποια σαφής απάντηση, ένα σαφές νούμερο. Επίσης όλοι οι άνθρωποι δεν είναι το ίδιο. Μπορεί να υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι οι οποίοι καταναλώνουν πολύ μικρές ποσότητες υδατάνθρακα, παρόλα αυτά παραμένουν γεμάτοι. Και υπάρχουν και άλλοι που γίνεται το ακριβώς το αντίθετο. Δηλαδή τρώνε πολύ μεγάλες ποσότητες υδατάνθρακα, παρόλα αυτά δεν γεμίζουν. Οπότε το να πούμε τι είναι λίγο και τι είναι πολύ είναι πάλι σχετικό. Οπότε μέσα σε αυτό το επιχείρημα υπάρχουν δύο μεταβλητές οι οποίες είναι αβέβαιες για τον κάθε άνθρωπο. Οπότε μια σύντομη απάντηση για τη δικιά μου προετοιμασία τώρα είναι ότι εγώ ναι, θα κάνω αυτή τη διαδικασία που για τόσα χρόνια υπάρχει μέσα στον κλάδο, και ο λόγος είναι ο εξής. Θέλω να είμαι 100% σίγουρος ότι είμαι στο 100% άδειος. Οπότε προφανώς έχω μια υποψία ότι είμαι τελείως άδειος, παρόλα αυτά θα κάνω αυτή τη διαδικασία για να είμαι στο 100% σίγουρος. Και τώρα σαν κατακλείδα του βίντεο να αναφέρουμε και το λόγο που γίνεται αυτή η μέθοδος, γιατί μπορεί κάποιος να το ακούσει και να πει «ΟΚ, αλλά για ποιο λόγο να γίνεται αυτή η διαδικασία?» Η απάντηση είναι η εξής. Όταν διώξουμε όλο το γλυκογόνο από τους μυς, τότε οι μυς γίνονται σούπερ ευαίσθητοι στον υδατάνθρακα και γενικά έχουν την τάση να αποθηκεύουν κατευθείαν γλυκογόνο
εν ολίγης να πηγαίνουν όλα τα νερά μέσα στους μυς. Οπότε αυτό που κάνουμε είναι να κόψουμε τον υδατάνθρακα, να γίνει ο μυς σούπερ ευαίσθητος και μετά να κάνουμε ένα σωστό load, να ανεβάσουμε απότομα τους υδατάνθρακες και όλος αυτός ο υδατάνθρακας να μπει εκεί που πρέπει. Αυτή είναι η λογική λίγο πολύ πίσω από αυτή τη διαδικασία. Δεν είναι στάνταρ, όπως βλέπουμε πολλοί δεν την κάνουν, άλλοι την κάνουν, είναι προσωπική τους γνώμη και άποψη, ο καθένας να κάνει ό,τι θέλει. Εγώ προσωπικά θα την κάνω και αυτή είναι η δικιά μου άποψη πάνω στο θέμα. Οπότε μέχρι την επόμενη φορά, σας ευχαριστώ πολύ και καλή συνέχεια.